την ένταξη στο πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης τριών νέων έργων της περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, ανακοίνωσαν ο αναπληρωτής Υπουργός Εσωτερικών Στέλιος Πέτσας και ο Περιφερειάρχης Απόστολος Τζιτζικώστας μετά τη συνάντησή τους. Τα εν λόγω έργα είναι η ανάπλαση του παραλιακού μετόπου του Δήμου Προποντίδα στη Χαλκιδική, η ανέγερση νέου διοικητηρίου για την αντιπεριφέρεια Ημαθία στη Βέρεια και η ψηφιακή αναβάθμιση δύο γενικών αντιευθύνσεων της περιφέρειας ενημέρωσης και επικοινωνίας και ανάπτυξης και περιβάλλοντος. Στο πρόγραμμα Τρίτσης ανακοινώνουμε σήμερα την ένταξη δύο πολύ σημαντικών έργων για την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, τα οποία εντάσσονται στο Αντώνης Τρίτσης και είναι τα πρώτα έργα που μπαίνουν στο πρόγραμμα αυτό. Έτσι λοιπόν, ανακοινώνουμε σήμερα ότι εντάσσεται η ανάπλαση του παραλιακού μετόπου του Δήμου Προποντίδας στη Χαλκιδική, αλλά και ένα πάρα πολύ σημαντικό έργο για τη διοίκησή μας, που αποτελεί και προσωπική μου δέσμευση, η ανέγερση ενός νέου διοικητηρίου, κτηρίου αντιπεριφέρειας δηλαδή, στην Ημαθία και συγκεκριμένα στη Βέρεια. Έχει προχωρήσει ήδη η παραχώρηση του οικοπαίδου από το Υπουργείο Οικονομικών στην Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας τους προηγούμενους μήνες και σήμερα ανακοινώνουμε την ένταξη για την ανέγερση του κτηρίου, του διοικητηρίου της Ημαθίας στο Αντώνης Τρίτσης. Τα δύο αυτά πολύ μεγάλα έργα και μαζί και με άλλα που έρχονται δίνουν μια αναπτυξιακή τροχιά στη συγκεκριμένη περιοχή στα οποία αφορούν, είτε μιλάμε για τη Χαλκίδικη, είτε μιλάμε για την περίπτωση της Ημαθίας. Είναι έργα περίπου 20 εκατομμυρίων ευρώ που σε πρώτη φάση θα χρηματοδοτούν από το Υπουργείο Εσωτερικών. Υπάρχουν ακόμα και άλλα έργα τα οποία συζητούν πολύ στενά οι υπηρεσίες της περιφέρειας και οι υπηρεσίες του Υπουργείου Εσωτερικών, ώστε να εντάξουμε σε επόμενη φάση, σε ένα επόμενο ταξίδι, σε μια επόμενη επίσκεψη, θα είμαστε σε θέση να εντάξουμε και άλλα έργα. Θα ήθελα να πω εδώ, κάνοντας μια μικρή παρένθεση, ότι 281 εκατομμύρια ευρώ αφορούν έργα του προγράμματος Αντώνης Τρίτσης για τους δήμους της Περιφερειακής Ενότητας Θεσσαλονίκης και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό που θα το δούμε το επόμενο χρονικό διάστημα να αναπτύσσεται. Ήδη μέχρι τώρα έχουν ενταχθεί στο πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης τρία αντιπλημμυρικά έργα της περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας. Στη σύσκεψη των δύο ανδρών συζητήθηκαν επίσης τα κρίσιμα νομοσχέδια της πολυεπίπεδης διακυβέρνησης, του νέου εκλογικού νόμου και των ζώων συντροφιάς, αλλά και το θέμα της έλλειψης προσωπικού στις περιφέρειες. Όπως το νομοσχέδιο του εσωτερικού ελέγχου που ήδη ψηφίστηκε, το νομοσχέδιο που έρει τους περιορισμούς για την ψήφο των Ελλήνων του εξωτερικού, το οποίο έχει προχωρήσει από την Επιτροπή της Βουλής και θα ψηφιστεί σύντομα από τη Βουλή των Ελλήνων. Ελπίζουμε, αν δεν επαναχωρήσει ο ΣΥΡΙΖΑ από τη βασική του δέσμευση, να άρουμε αυτούς τους περιορισμούς και να διευκολύνουμε τη συμμετοχή των Ελλήνων του εξωτερικού να ψηφίσουν από το τόπο κατοικίας τους. Έχουμε το νομοσχέδιο για τα ζώα συντροφιά και τον ζώα συντροφιάς και τον εκλογικό νόμο, τα οποία είναι πολύ έτοιμα και αυτά. Ο εκλογικός νόμος είναι έτοιμος στην Γενική Γραμματεία της Κυβέρνησης προκειμένου να κατευθεί στη Βουλή προς ψήφιση, ενώ τα ζώα συντροφιάς θα μπουν σε διαβούλευση μέσα στις επόμενες ημέρες, ενδεχομένως και μέχρι το τέλος της εβδομάδας. Επίσης, από το Μάιο θα αρχίσει η συζήτηση για το νέο νομοσχέδιο που αφορά στην πολυεπίπεδη διακυβέρνηση και εκτίμησε ότι αυτή θα ολοκληρωθεί μέχρι το τέλος του καλοκαιριού. Μαζί να πηγαίνουν οι πόροι με τις αρμοδιότητες. Άρα και στο επίπεδο της πολυεπίπεδης διακυβέρνησης, οποιαδήποτε μεταφορά αρμοδιοτήτων θα συνοδεύεται με τους αντίστοιχους πόρους και φυσικά και με το προσωπικό, το οποίο είναι ένα ζήτημα που πάγια θέτει και πολύ σωστά ο Περιφερειάρχης και είναι και μια προτεραιότητα της πολιτικής ηγεσίας του Υπουργείου Εσωτερικών μαζί με τον Υπουργό τον Μάκη τον Βορύδη, να μπορέσουμε να δώσουμε μια διέξοδο στη πολύ μεγάλη αποψήλωση προσωπικού που έχει υποστεί η αυτοδιοίκηση τα τελευταία χρόνια και πιστεύω θα είμαστε σε θέση να το κάνουμε πράξη από τον επόμενο προγραμματισμό προσλήψεων. Ο Περιφερειάρχης Κεντρικής Μακεδονίας και πρόεδρος της Ένωσης Περιφερειών, Απόστολος Τζιτζικώστας, χαρακτήρισε ως το πιο σημαντικό των τελευταίων δεκαετιών το νομοσχέδιο για την πολυεπίπεδη διακυβέρνηση, γιατί όπως είπε, θα αφορά στο ξεκαθάρισμα επιτέλους των αρμοδιοτήτων μεταξύ των φορέων του κράτους και βέβαια την ενδυνάμωση του ρόλου των περιφερειών. Και ο οποίος κινείται σε πολύ σωστή κατεύθυνση. Δίνει κυβερνησιμότητα στις περιφέρειες και τους Δήμους, δίνει τη δυνατότητα στους πολίτες να συμμετέχουν ενεργά και βέβαια την ίδια ώρα να μπορέσει να εκφραστεί η δημοκρατική βούληση των πολιτών στις εκλογές με τρόπο τέτοιο που να μην ανακόπτει την δυνατότητα των διοικήσεων που έχουν επιλογή στις περιφέρειες και τους Δήμους να προχωράνε τα θέματα και να λύνουν προβλήματα. Επαναλαμβάνω, η ώρα των περιφερειών είναι τώρα. Είναι η ώρα να μεταβούμε από την περιφερειακή αυτοδιοίκηση στην περιφερειακή διακυβέρνηση με ουσιαστικές αρμοδιότητες και πόρους προς όφελος των πολιτών και της καθημερινότητας και της λειτουργίας του κράτους.
Ο κύριος Πέτσας διαβεβαίωσε πως είναι προτεραιότητα του Υπουργείου Εσωτερικών να δοθεί διέξοδο στην πολύ μεγάλη αποψήλωση προσωπικού που έχει υποστεί η αυτοδιοίκηση τα τελευταία χρόνια και αυτό θα φανεί στην πράξη από τον επόμενο προγραμματισμό προσλήψεων. Το πάγιο αίτημα των περιφερειών για ενίσχυση του προσωπικού. Οι περιφέρειες της χώρας σήμερα και ειδικά κάποιες περιφερειακές ενότητες σε όλη την Ελλάδα αδυνατούν να λειτουργήσουν πλέον, δεν έχουν τη δυνατότητα ούτε για την άσκηση των βασικών τους καθηκόντων και αρμοδιοτήτων λόγω έλλειψης προσωπικού. Το μεσημέρι ο αναπληρωτής Υπουργός Εσωτερικών συναντήθηκε με τον Υφυπουργό Εσωτερικών αρμόδιο για θέματα Μακεδονίας Τράκης Σταύρο Καλαφάτη. Κατά τη συνάντησή τους συζήτησαν για τα έργα που εντάσσονται στο πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης.